The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Βρισκόμαστε στη Θράκη και στον ακριτικό Εύρο, εδώ που η Ελλάδα συναντά την Ανατολή. Η περιοχή πήρε το όνομά της από τον Εύρο ποταμό, που αποτελεί το φυσικό σύνορο με την Τουρκία. Τα νερά του δημιουργούν έφορα εδάφη και αρδεύουν πολλές καλλιέργειες. Η καρδιά του Εύρου είναι η Αλεξανδρούπολη, μία από τις νεότερες πόλεις της Ελλάδας, που ιδρύθηκε στα μέσα του 19ου αιώνα ως ένα απλό ψαροχώρι. Σήμερα, η Αλεξανδρούπολη είναι μια σύγχρονη πόλη με σπουδαία παράδοση και λαογραφία, η οποία αποτυπώνεται και στο Εθνολογικό Μουσείο Θράκης. Σύμβολο της πόλης, ο φάρος της φωτίζει περισσότερο από έναν αιώνα το λιμάνι της που είναι ένα από τα σημαντικότερα της Μεσογείου. Έξω από τις πόλεις, η γη του Εύρου παράγει εδώ και αιώνες ένα από τα πιο αυθεντικά προϊόντα της περιοχής, το παραδοσιακό σουσάμι Εύρου. Ένα προϊόν υψηλής διατροφικής αξίας που χρησιμοποιείται και στην παραγωγή ταχινιού. Αποτελεί μοναδική πηγή ενέργειας για όλες τις ώρες της ημέρας. Ήρθαμε στο Εθνολογικό Μουσείο της Θράκης, όπου θα συναντήσουμε την κυρία Αγγελική Γιαννακίδου και θα μας μαγειρέψει κάτι πολύ παραδοσιακό με το σουσάμι της Θράκης. Κυρία Αγγελική, ποια συνταγή θα μοιραστείτε μαζί μας? Θα μοιραστούμε μια συνταγή που συμπυκνώνει τον ιστορικό και πολιτισμικό χωροχρόνο της Θράκης, τη Βαρβάρα. Μια σούπα που γίνεται με σπόρους από σιτάρι, σουσάμι και άλλους καρπούς. Μισό λεπτό. Βαρβάρα είναι το όνομα της συνταγής. Το όνομα της συνταγής. Γιατί Βαρβάρα? Γιατί συνηθίζεται να προσφέρεται σύμφωνα με μια παράδοση 4 Δεκεμβρίου στην μνήμη της Αγίας Βαρβάρας. Είναι μια σούπα η οποία γίνεται και από τους μουσουλμάνους στη Θράκη. Ο ασουρές. Οπότε, σούπα, Βαρβάρα και να δούμε τα υλικά ένα-ένα. Ναι, καταρχήν το σιτάρι που είναι βασικό και το σουσάμι. Υπάρχουν ποικιλίες σουσαμιού? Υπάρχουν, ναι, αλλά στη Θράκη θεωρώ ότι υπάρχει η καλύτερη ποικιλία και αυτό έχει να κάνει με τη γονιμότητα της γης. Το σουσάμι είναι ένας πολύτιμος μικρός σπόρος που θέλει ένα πολύ ειδικό χώμα για να αναπτυχθεί τόσο καλά. Είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο, διατροφικό, δυνατό, το οποίο έχει σχέση με την πολιτιστική φυσιογνωμία της περιοχής. Οπότε έχουμε μουλιασμένο σιτάρι. Ναι, από βραδύς το μουλιάζουμε. Σουσάμι, ναι. Σίκα. Ναι, κομμένα, δαμάσκηνα επίσης, σταφίδες ξανθές ή μαύρες ό,τι έχουμε. Καρύδια, ταχίνι και ζάχαρη. Ναι, ακριβώς. Και νερό. Πώς ξεκινάμε? Έχουμε μουλιάσει από βραδύς το σιτάρι, το ξεπλένουμε και το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Με τι συνεχίζουμε? Θα βάλουμε νερό και το αφήνουμε και αρχίζει και βράζει για 1 ώρα. Θέλει πολύ βράσιμο το σιτάρι για να μπορέσει να λιώσει. Προχωράμε. Προχωράμε. Έχει σημασία η σειρά, κύριε Αγγελική? Όχι. Θα τα βάλουμε όλα τώρα. Όλα. Ζάχαρη, για αυτή την ποσότητα είναι αρκετά τα 150. Ρίχνουμε το σουσάμι το οποίο έχουμε ελαφρώς κοπανίσει. Το αφήνουμε τώρα να βράσει άλλη 1 ώρα. Και μετά θα βάλουμε ταχίνι και καρύδια. Ναι. Τι άλλες συνταγές έχουμε με σουσάμι? Καταρχήν τη βάζουμε μέσα στον τραχανά, το θρακιώτικο που είναι περιβόητο. Ταχινόπιτα, σουσαμόπιτα. Στο πρωτόψωμο, στο γάμο. Άρα εδώ στη Θράκη βάζετε σουσάμι σχεδόν στα πάντα. Δεν γίνεται
Με το Σουσαμόλαδο ζούμε, γιατί οι ελιές έχει από την Αλεξανδρούπολη και κάτω. Από την Αλεξανδρούπολη και πάνω δεν έχουμε. Το λάδι ήταν το Σουσαμόλαδο και όμως χωμύριζε ο τόπος. Σουσάμι Θράκης. Τράκης πάντα. Έτοιμο. Ωραία, είναι έτοιμο. Δεν έχουμε βάλει ακόμα ταχίνι και καρύδια, σωστά? Τώρα θα το φτιάξουμε. Εντάξει. Το νερό. Θα βάλουμε, ναι. Το διαλύουμε λοιπόν, αυτό καλά με κρύο νεράκι. Είναι ολικής αλέσεως, δεν έχει αποφλοιωθεί δηλαδή το σουσάμι για να σπρίσει, να το πλύνουμε. Να είναι ωραίο, όμορφο, καθαρό. Τέλεια. Και αρχίζουμε τώρα και το ρίχνουμε εδώ μέσα και το ανακατεύουμε. Ωραία. Τέλεια. Τώρα θα το σερβίρουμε. Θα ρίξουμε λοιπόν και λίγη κανελά. Και εδώ θα ρίξουμε τώρα πλέον καρύδια. Δοκιμάζουμε. Θα είναι πάρα πολύ δόστιμο. Βαρβάρα με σουσάμι Θράκης. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Αγγελική. Εγώ σας εμπειρία. ευχαριστώ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στην Κίμη, την πανέμορφη κομμόπολη της Εύβοιας που συνδυάζει μοναδικά βουνό και θάλασσα. Συχνά την αποκαλούν μπαλκόνι του Αιγαίου, καθώς προσφέρει πανοραμική θέα προς το Αιγαίο πέλαγος. Σε πολύ κοντινή απόσταση μπορεί κανείς να απολαύσει το μπάνιο του σε πεντακάθαρες παραλίες με διάφανα νερά, όπως η παραλία Σουτσίνη. Περπατώντας στην καρδιά της Κίμης, θαυμάζει κανείς την αρχιτεκτονική της και τα φροντισμένα νεοκλασικά κτίρια, όπως το κτίριο του Δημαρχείου. Η πρωτομή του γιατρού Γεώργιου Παπανικολάου δεσπόζει στην κεντρική πλατεία, καθώς είναι η γενέτειρά του. Κατηφορίζοντας στο λιμάνι της Κίμης, βρίσκει κανείς πλήθος ψαροταβέρνες και καφέ πλάι στη θάλασσα. Ενώ από εδώ ξεκινούν τα καράβια για τη Σκύρο. Η Κίμη φημίζεται για τα αποξηραμένα της σίκα, τα σίκα Κίμης, με την εξαιρετική ποιότητα και τη διαδικασία αποξήρανσής τους αποτελούν προϊόν μοναδικό στον κόσμο. Λοιπόν, Μαρίτα, ποια συνταγή θα μας δείξει σήμερα για να αναδείξουμε τα φημισμένα σίκα Κίμης? Κοκόρι με σάλτσα από ξηρά σίκα Κίμης pop. Να δούμε τα υλικά. Βεβαίως. Πάμε ένα-ένα. Έχουμε το κοκόρι, Μάλιστα. βούτυρο, λάδι, κόκκινο κρασί, λεμόνι, αλάτι πιπέρι, σιρόπι σίκου, ξύδι και τα σίκα. Τι θα κάνουμε πρώτα, το κοκόρι ή τα σίκα? Θα φτιάξουμε τα σίκα Πάμε. πρώτα. Θα πάρουμε τα σίκα για να τα ψιλοκόψουμε. Να δοκιμάσω. Βεβαίως. Να δοκιμάσω, έτσι. Τώρα αυτά, γιατί έχουν αυτό το σχήμα, είναι δύο σίκα ενωμένα. Ναι, είναι δύο σίκα ενωμένα. Πώς λέγεται αυτό? Ασκάδα. Αυτό είναι μια ασκάδα. Είναι η εξέλιξη της λέξης ισχάδος που χρησιμοποιούταν στα αρχαία χρόνια. Τι σημαίνει? Το αποξηραμένο σίκο. Γιατί τα κόβουμε στη μέση? Γιατί έχουν τη μεγαλύτερη ποσόστοση μελιού, τα σίκα Κίμης. Μμμ. Επομένως, για να στεγνώσουν πρέπει να τα κόψουμε στη μέση, να τα ανοίξουμε, να τα βάλουμε στα τελάρα, στις λιασταριές μας για 4-5 μέρες. Θα πάρουν την αποξήρανση από τον ήλιο και μετά θα τα μαζέψουμε όταν θα έχουν αποξηραθεί και θα τα παντρεύουμε 2-2 μαζί. Και θα γίνει η ασκάδα αυτή. Πάμε στη συνταγή. Θα βάλουμε το βούτυρο πρώτα μέσα και θα ρίξουμε τα σίκα μέσα. Θα τα άλλα το πιπερώσουμε τώρα. Θα ρίξουμε τώρα κόκκινο κρασί και θα τα αφήσουμε να πάρουν μια βράση. Τα σίκα Κίμης φύονται μονάχα στα 30 χιλιόμετρα γύρω από την Κίμη. Βοηθάει το μικροκλίμα, βοηθάει το ότι είμαστε ανάμεσα σε δύο θάλασσες, στον Ευωικό και στο Αιγαίο πέλαγος. Και το σίκο Κίμης σαν σικιά, αν το πάρεις από εδώ και το φυτέψεις κάπου αλλού, δεν θα βγει το ίδιο. Είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το ξύδι για να δημιουργήσουμε το γλυκόξινο της σάλτσας. Θα το κλείσουμε και θα βάλουμε και λίγο σιρόπι σίκο από πάνω. Η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Πώς συνεχίζουμε? Τώρα θα φτιάξουμε το κοκόρι μας. Πάμε. Θα βάλουμε λάδι στο τηγάνι.
Από πότε η περιοχή ασχολείται και ειδικεύεται στα σίκα? Από τους αρχαίους χρόνους. Πότε δηλαδή? Εδώ υπάρχει το όνομα της Ισχάδος, αναφέρεται και από το Ζηνόδωρο, που ήταν λόγιος από το 2ο αιώνα. Αναφέρεται και στον Αριστοφάνη, στο έργο του Σαρχάνης, ο Συκοφάντης. Ποιος ήταν ο Συκοφάντης, τι ήταν ο Συκοφάντης? Ο Συκοφάντης στα αρχαία χρόνια δεν έπαιζε και τόσο καλό ρόλο. Όταν γινόταν οι πόλεμοι ανάμεσα σε Αθηναίους, Σπαρτιάτες, πήγαινε σε αυτόν που είχε σίκα Ναι. και του έλεγε ότι οι άλλοι δεν είχαν σίκα. Αυτό σημαίνει ότι αν κάνανε πόλεμο θα τον κερδίζανε. Γιατί το σίκο δίνει την πρωτεΐνη που χρειάζεται ο πολεμιστής για να αποκτήσει όλη τη δύναμη για να πάει να ανταπεξέλθει σε αυτό που έχει να κάνει. Και δημιουργούσε τώρα μια κατάσταση. Βέβαια. Και να κάνω μια ερώτηση. Ήταν τόσο σημαντικά τα σίκα για τη διατροφή και την ενέργεια των πολεμιστών? Ήταν πολύτιμο και πολλοί το θεωρούσαν και ιερό. Είμαστε έτοιμοι. Τα σίκα μας, το κοκόρι μας και ο πουρές. Σωστά. Πώς στείνουμε? Ξεκινάμε με τον μπουρέ. Αχα. Θα το βάλουμε σαν βάση από κάτω. Θα βάλουμε το κοκόρι μας. Και από πάνω θα βάλουμε τη σάλτσα με τα σίκα. Πότε είπες ότι το κάνετε συνήθως αυτό το πιάτο? Όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο, Έτοιμο. Δοκιμάζουμε. Δοκιμάζουμε. Ήρθε η στιγμή. Βέβαια. Εντάξει, πολύ γεμάτη γεύση. Μαρίτα μου, ευχαριστούμε για τη συνταγή και είστε για καλά. όλα όσα μοιράστηκες μαζί μας. Θα κλείσουμε με κάτι που έλεγε ο Αριστοφάνης. Ουδέν γλυκύτερον της Ισχάδος, μηδέ το μέλι γλυκύτερον της Ισχάδος. Αυτό.